Μπράβο, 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 μπράβο τα παιδιά, μπράβο. Λοιπόν, τώρα πρόεδρε, καταρχήν να λέγω ότι την περασμένη εβδομάδα, όπως κάθε εβδομάδα, καλούμε σε διάφορα εκδηλώσεις και πάω, χορούς κλπ. Είχαμε την Πρωτομαγιά. Κάπε δεν έλεξανα. Αν είναι 11 του μηνός και αν είναι εναργία και εναργία, τελικά βρέθα με το χώρο εκεί στη Φωτικής. Μπράβο στο σύλλογο εκεί, μπράβο στο χωρίο που φτάνε όμορφο εκδήλωση εκεί. Και βέβαια ήταν και ο Στιαμπλής με το Κωτίδι που είναι εκλεκτός ζευγάρ και χόρεψαμε και επίδυσαμε εκεί πάνω. Έφαγαμε, έσπασαμε και ποντιακά φαΐα. Αστέ καλά η Ανατολή. Εκεί μας παίχνει Χαβίτ και Χαστήλ. Όλα τα φαΐα. Χαστήλ είχα να τρώω κάπως τα χρόνια πήγε και πήγε το πά. Και εκεί έπτωνε ένας ο πολύτεχνο, λέει, στο Μεστιανό. Και χαρίζει, λέει, σε όλο τον κόσμο και στα παιδιά, τον Παπαδόπουλο. Επίσης θέλω να λέω για την μεταμόρφωση της γης. Εκεί είναι δύο παλικάρες. Ο Σιμεωνίδης, ο Γιώργο και ο Καρυπίδης ο Μάκης. Κάθε χρόνο φτάνει να τρανώ εκδήλωση εκεί στο χωρίο. Και επειδή αυτή είναι κτηνοτρόφοι, αυτοί βάλε τα κρέατα, τα πάντα, ποτά κλπ. Και πάζει όλο τον κόσμο εκεί, αυτοί που είναι καλεσμένοι. Και είναι όλοι καλλιτέχνες εκεί παρόν. Την άλλη εβδομάδα, αλλά είναι με πιο ημέρα, είμαι εκεί. Εκτός όλων των καλλιτεχνών των ποντίων, θα είναι εκεί και ο Γαϊτάνο. Και θα χωρούμε και θα τρώμε και θα πίνουμε. Να είστε καλά παιδεία και να λέω ότι αυτός ο Στιμεωνίδης και ο Καρυπίδης, η Στιμεωνίδη, ο Κύρκη, η μάνα ειδικά, ξύγονταν και γράουνταν για τον κόσμο. Πάμε δηλαδή εκεί, τρώμε και πίνουμε χωρίς να πληρώνουμε τίποτα. Φράγκο. Όλοι οι καλλιτέχνες, όλος ο κόσμος, όλοι οι φίλοι και είναι το καλύτερο παρακάθιστος της χρονιάς που πάω. Επίσης να λέω ότι πήραμε τηλέφωνα στην αυτοκινητική, ο Διογέννης, ο ηλεκτρολόγο, ηλεκτρολόγος αυτοκινήτων, 7 τα αυτοκίνητο ηλεκτρολογικά και πάει χωρίς βενζίνη. Άκουσε καλός ηλεκτρολόγος. Και βέβαια ο Παντελής, ο Κοσμίδης, ο Στόγαμπρο, την Κικισή, πήραμε τηλέφωνα στη Σουηδία. Εκεί είναι τώρα, δώσει τα ίδια συγχαρητήρια σε όλο τον κόσμο, είναι επίλευση στην Πεθρά, Στόγαμπρος, στην Πεθρά του Άδετη, και τη θαγατέρα μου την Αγάπη στη Θεσσαλονίκη. Γεια σου Αγάπη, ο Κύρις θυμάτισε και ανασφάλτησε. Επίσης από εγώ τον Τάνο με πολύ αγάπη και στο στάκι του Grand Platon, τα αφεντικό αδά, και την Πίπη. Επίσης στη Θεσσαλονίκη την κουμπάρα την Αλέκα, πολλά φυλάκια. Τώρα να λέω από τα χαρτιά που ήρθανε με, στο μεσημέρι της Θεσσαλονίκης. Όπου εκεί φτάνε εκδηλώσεις, τρίμερες εκδηλώσεις, Πέμπτη, Παρασκευή, Σαββάτο, τώρα που ήρθανε. Την Πέμπτη, είμαι και εμείς εκεί με την κάμερα, αγώνας ποδοσφαίρου Νίκη Μεσημερίου, Λέσχη Αστυνομικό Θεσσαλονίκης, στο γήπεδο Δημοτικού Διαμερίσματος Μεσημερίου. Διοργανωτής Νίκη Μεσημερίου. Η ώρα 7 στο Κιντία Παν, Νηφόπουλε, Εσπερινός και επιμνημός συνοδέση στον Ιερό Ναό Αγίου Παντελεήμωνα Μεσημερίου. Στις 8:20 λέει, 18 είναι δηλαδή, πάντα στο Κιντία Παν, κατάθεση στεφάνων από φορείς του τόπου στο Μνημείο Γενεοκτονίας των Ποντίων. 8:30 χαιρετισμός του Δημάρχου Ιωάννου Γραμμένου. Είπε τον Δήμαρχο, Δήμαρχε, ο Δήμο Παράδας Κέχ, να φταίει εδώ και άλλα πράγματα στο μεσημέρι. Και είπε με κάποιος, ο Δήμαρχο Εκ Παράδας, γιατί είναι γιατρός, αλλά ο Δήμο Κέχ, ό,τι μπορεί να φτάνει. Χαιρετισμός λοιπόν Προέδρου Τοπικού Συμβουλίου
Δημοτικού Διαμερίσματος Μεσημερίου Γεωργίου Αβραμίδη. Βράβευση, επίσημη έναρξη των Μεσημεριανών 2005. Άτσε δεν έκανε το όνομα εκεί, τα εκδηλώσεις. Στο προαύλιο του Ιερού Ναού Αγίου Παντελεήμωνα. 9 παρατέταρτο, ομιλία για την γενοκτονία των Ποντίων από τον Τσιρκινίδη Χαράλαμπο, υποστράτηγο εναποστρατεία, συγγραφέα υπό τη συνοδεία Λιράρη. Ένας παμετρίδα θα πες γάλε και λέει νοτά λέει. Στο προαύλιο πάντα του χώρου του Ιερού Ναού Αγίου Παντελεήμωνα. Στις 10, προσφορά παραδοσιακών ποντιακών κερασμάτων στο προαύλιο χώρο του Ιερού Ναού Αγίου Παντελεήμωνα. Εκεί την ώρα πάω, η ώρα 10 να τρώω και πίνω. Κι άλλο το είχε πάω, βεβαίως. Διοργανωτής Καπή Δημοτικού Διαμερίσματος Μεσημερίου. Και όταν λέει Καπή, Πρόεδρε, γλυκάς. Οι γραιάδες αμαϊρεύουνε τα έμορφα ποντιακά φαΐα. Πάμε στην Παρασκευή, όπου έχουμε σπερινό και λοιπά, η ώρα 6, η ώρα 7.30 λιτάνευση της Ιεράς Εικόνας Κωνσταντίνου και Ελένης με την παρουσία της Φιλαρμονικής του Δήμου Θεσσαλονίκης και στρατιωτικού αγγίματος. Όχι, τις διαφημίσα τώρα ονόματα πολιτισμένα break. Break. Αυτά με διαφημίσεις περίπου, ναι. Χορευτικά η ώρα 9 από το τμήμα του Καπή επανομής στο προαύλιο χώρο του Ιερού Ναού Κωνσταντίνου και Ελένης, διοργανωτής Καπή επανομής. Η ώρα 10 μουσική βραδιά με το συγκρότημα του Αλέκου Σαββίδη στο χώρο της Παλαιάς Παλέστρας, διοργανωτής ΠΑΚ Δήμου Επανομής. Και βέβαια το Σάββατο, τελευταία ημέρα της εκδήλωσης, θα έχουμε παραδοσιακό κέρασμα κλπ. Ψαριών, γιατί ψαρώνουν και στη θάλασσα. 10.30 αυγομαχίες στο χώρο της Παλαιάς Παλέστρας, διοργανωτής Σύλλογος Αυγομαχών Δημοτικού Διαμερίσματος Μεσημερίου. Στις 11.30 αγώνες πάλι στο χώρο της Παλαιάς Παλέστρας, όπως είπα στο Πόντο Ατ. Αλλά παλεύει να είναι εκεί, ατά παζαροδες είναι και έχει να δει το έθιμο. Στις 10 παιδική χοροδία, στις 10.30 χορευτικά από το τμήμα μοντέρνου χορού από παιδιά του Δημοτικού Σχολείου Μεσημερίου. Επίσης 10.30 χοροδία Καπή επανομής στο χώρο της Παλέστρας. 11 παρατέταρτο χοροδία Καπή κλπ. Του Δήμου Μεσημερίου. Στις 9 μουσική βραδιά Στέλιου Καζαντζίδη με λαϊκά και ποντιακά τραγούδια από το συγκρότημα Βαγγέλη Δημητριάδη στο χώρο της Παλαιάς Παλέστρας. Και στις 11 ρήψη πυροτεχνημάτων, τέλος ατό η εκδήλωση. Εμείς θα είμαστε εκεί με την τηλεόραση Ερμής, με την κάμερα, την Πέμπτη το βράδυ. Με τις εκδηλώσεις από το μεσημέρι, Αλέκο, βραδιάσαμε. Ναι, να λέω και κατάλογο. Από το μεσημέρι πήγαμε στο βράδυ. Ναι, να λέω κατάλογο ότι επειδή είπαμε με πρέπει να λέω μάθατα, ατείνει οι πόντοι, οι καράσουλιδες, οι ατάπαζελιδες, καλούν και όλα τα χωρία που είναι από εκεί στην περιοχή, κάτω Σχολάρι, Καστανάς, Πρόχωμα, Ακροπόταμος Θεσσαλονίκης, Σιροπόταμος Φιλαδέλφια, Πολυδέντρη Λαγκαδά, Νέα Νικομίδια, Σταυρός Διαβατός Νομού Μαθίας, Ποντοκόμη Ακτινή Κοιλάδα Άγιος Δημήτριος Κοζάνης, Κωνσταντία Αριδέας, Λακιά Φλόρινας, Λάκωμα Πετράρουνα Χαλκιδικής και Χήμαρος Νομού Σερών. Πάμε πρόεδρε τώρα, να πάμε μια break Λένα, πάμε break διαφημίσεις. Και θα παίζω τραγωδία και αμάν χορός για όλο τον κόσμο. Και να λέγα συγκαθομιλουμένη τεμέκ νεοελληνικά και μοντέρνα, μετά στα δύο στιχάκια όλα τα μωρά στην πίστα. Πάμε.
λέψατε εσείς ρατάνια να κλαίει, εσείς ρατάνια να κλαίει. Φεγγάρι πιανε λέψατε εσείς ρατάνια να κλαίει, εσείς ρατάνια να κλαίει. Κατήβαδωσε να νοτί την οσονόμαλε, την οσονόμαλε. Κατήβαδωσε να νοτί την οσονόμαλε, την οσονόμαλε. Έλα στην πίστα. Τριώνα μόλθε και διάμεν στα στράτα σύστρωμαζε, τριώνα μόλθε και διάμεν στα στράτα σύστρωμαζε. Κι ένωταν τερό το πρόσωπο στο μάτια μου χαδινιάζε, κι ένωταν τερό το πρόσωπο στο μάτια μου χαδινιάζε. Κι όματο πρόσωπο σαλονί, κι όματο πρόσωπο σαλονί. Και με σένα να αφιερώνα σε μένω μοναχονί, και με σένα να αφιερώνα σε μένω μοναχονί. Κι όματο πήρα, όφιδο πογιάννησα, και νοφίδα κι όματο πήρα, όφιδο πογιάννησα. Και οι ατές θα σκοτούντανε, θα είναι σε καλύσα, και οι ατές θα σκοτούντανε, θα είναι σε καλύσα. Και νεσίτε μοντό ακρίβον, νεσίτε μοντό ένα. Και ενώ δεν σε λεπώνε και σε νέρτε μπαόντο εμά. Ανοίξει και τσιτσάκι, παρκάρι μαδουσάκι, μαλαμάν και χρυσονή, να και μαναχονή. Ανοίξει και τσιτσάκι, παρκάρι μαδουσάκι, μαλαμάν και χρυσονή, να και μαναχονή. Γένεσιτε όλη θάλασσα το πάνκερ κουμπάφορε, και να δεν σφέρνε με τη χαρά, να δεν σφέρνε με ζωρέα. Ανοίξει και τσιτσάκι, παρχάρι μανουσάκι, μαλαμάν και χρυσονή, να και μαναχονή. Ανοίξει και τσιτσάκι, παρχάρι μανουσάκι, μαλαμάν και χρυσονή, να και μαναχονή. Έλα κρίτες του πόντου. Γεια σου ξαδέρφη Σοφία Σοβίδου. Και να λες με ρούσο στο κρεμόν, ναι, είναι ο πάτε πετάω.
Έμασα μαύρο φορά, το καλάξεν στην χώρα. Έξερξες είπε χαλάσεν η κοινωνία τώρα. Κι αν έξερξες είπε χαλάσεν η κοινωνία σου γουρουζά. Και λέγοντας το μοδοντάς και τα 32. Και λέγοντας το μοδοντάς και τα 32. Σε έναν το χαμόγελα μας όλον το βίο με δύο. Και σε έναν το χαμόγελα μας όλον το βίο με δύο. Έμασα μαύρο φορά, το καλάξεν στη χώρα. Έξερξες είπε χαλάσεν η κοινωνία τώρα. Και έξερξες είπε χαλάσεν η κοινωνία τώρα. Το σπίτι να καλά, του νόξου καναπεμένες. Και που θεμένη να με βρίσκεσαι με τερανάμενες. Που θεμένη να με βρίσκεσαι με τερανάμενες. Γεια σου Κωστάκη, τι ρε γίνεται και με τζες. Γεια σου Μιχάλη Καλιοτζήτη με τα τραγούδια σου.
καιρός και γιατί μας έκαναν, και γιατί μας έκαναν. Όσο κανερούτε, η φούξα μην ασφαλώ, η φούξα μην ασφαλώ, η φούξα μην ασφαλώ. Παναλεύω τη σένα, τον δούνια μάνα ασφαλώ, τον δούνια μάνα ασφαλώ, τον δούνια μάνα ασφαλώ. Παναλεύω τη σένα, τον δούνια μάνα ασφαλώ. Κολόγι θα φορτούμε, κολόγι θα φορτούμε, κολόγι θα φορτούμε. Δεν πέρασε με μπάτσι, δεν ξέρω να σκοτούμενε, δεν ξέρω να σκοτούμενε, δεν ξέρω να σκοτούμενε. Δεν πέρασε με μπάτσι, δεν ξέρω να σκοτούμενε, δεν πέρασε με μπάτσι, δεν ξέρω να σκοτούμενε. Και τι, γιατί, γιατί. Αφορισμένο γελέα για πολιενέμασα, αλλά να και σκέφτεσαι σχεδόν και σημασία, αλλά να και σκέφτεσαι σχεδόν και σημασία. Τσιψιπιά μου λέλεα για μόνα βλακή τσιγριτές, τσιψιπιά μου λέλεα για μόνα βλακή τσιγριτές, αμόνα βλακή τσιγριτές, έλα μαζί. Αμόνα βλακή τσιγριτές, για μόνα πάνι σε μεταλλός. Κοιμάσαι, λάσκεσαι να μόντε κυλίνα νύχτα κοιμάσαι. Εσύ το ψήτα παραδείσαι όπου κι φόβασαι, εσύ το ψήτα παραδείσαι όπου κι φόβασαι. Τσιψιπιά μου λένε αντιά μόνα βλάκι τσίγριτες, τσιψιπιά μου λένε αντιά μόνα βλάκι τσίγριτες, αμόνα βλάκι τσίγριτες, αμόνα πάνι σε μεταλλός, αμόνα βλάκι τσίγριτες, αμόνα πάνι σε μεταλλός. Ένα πρωί θα βριξμένο σου κάνε συμπορτάς. εσύ παραμένεις, έλα να λες δεν έρχομαι, εσύ παραμένεις, λέει. Το σίδερο καρδό πονέσει κι άλλο εμένει, το σίδερο καρδό πονέσει κι άλλο εμένει, λέει.
και είναι το κενό χαλάς, τανταλα τουντουλου, τανταλα τουντουλου, πήγαινε ερημιάς, τανταλα τουντουλου, τανταλα τουντουλου. Και είναι το κενό χαλάς, τανταλα τουντουλου, τανταλα τουντουλου, και θα θάλα κεράσα, τανταλα τουντουλου, τανταλα τουντουλου. Όλο ψάλα φασπάρα, με χωρί και με πέσε, όλο ψάλα φασπάρα. Το κυβάνι σαν γύκος, όλα τα διαβολικά. Το κυβάνι σαν γύκος, όλα τα διαβολικά. Καστάνα, καστάνα, σωρεύομαι, πάμε κόρσα καστάνα, καστάνα, σωρεύομαι, σε πεπίτη καστάνι, εμείς μας χαρεύομαι, σε πεπίτη καστάνι, εμείς μας χαρεύομαι. Ραϊσόπουλο θα είνουμε ζαράισια τα γυρίζω, Ραϊσόπουλο θα είνουμε ζαράισια τα γυρίζω. Έλα όλοι μαζί. Και σαν κάτω πάντα κάτουμε και θα χελιδονεί, σαν κάτω πάντα κάτουμε και θα χελιδονεί. Πω, πω. Γεια σου Ταχματζίνου. Με τα μαύρα έρθαω, με τα μαύρα έρθαω και με τα άσπρα θα πάω, και με τα άσπρα θα πάω.
παν. Έρθε να σανώ ατά, έρθε να σανώ, έρθε να σανώ ατά, κι όλοι έτανε τουρκά, κι όλοι έτα μουσουλμάν. Ο κύρι και η μάνα με τα μάχη κουντάνε, ο κύρι και η μάνα με τα μάχη κουντάνε, καγαρίζω με την όλα και με έχεις κουντάνε, καγαρίζω με την όλα και με έχεις κουντάνε. Δεν το καίνει μάνα μέσα και με στον τορβάν, δεν το καίνει μάνα μέσα και με στον τορβάν. Άτελο τρόμου τουρον, άτελο πινωτάν, άτελο τρόμου τουρον, άτελο πινωτάν. Έλα τρομακτό! Έλα Γιώργο Ψωμιάδη και Γιώργο Κορτσινίδη με τα όλια σας. Έλα Καραντονίου με τα πλήκτρα. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Καταρχήν να λέγω ότι η κυρία Τακβατσίδου μέρα θέλει αυτά να αφιέρωση. Κυρία Τακβατσίδου, έλα εδώ αυτά την αφιέρωση που είπες. Έβρα έναν, πρόεδρε, έβρα ένα κουμπί, μάλλον αποστολή. Ξέρετε πως λέω με το κουμπί στα ποντιακά. Ξέρετε κανένας. Νηφόπουλο ξέρετε. Ναι. Το κουμπί ποντιακά όντωμα. Το κουμπί ποντιακά. Εγώ και ξέρω το κουμπί πώς λέγνα το, αλλά ξέρω τον Παύλο. Μετά τον ξέρεις που ενταμώθαμε με το θέατρο, στον Μπίλεφελτ και τον χειμώνας και χιόνιζε μπα. Χειμωγκού. Χειμωγκών και χιόνια πολλά. Λοιπόν, να λέω εγώ καταρχήν το κουμπί ποντιακά λέω μα κιοστέκ. Κιοστέκ. Η κυρία Ατματσίδου πίσω την αφιέρωση. Εντάξει. Εκτός από τα χορευτικά και όλα τα ωραία που σήμερα όλοι οι ξεριζωμένοι πόντοι ενωθήκανε και η μικρή γενιά χορεύει και τραγουδάει, στον Ευρωκόπη της Δράμας έγινε επιμνημόσυνος δέηση για τους 350.000 νεκρούς που αφήσαμε στον Πόντο. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία εκδήλωση και πιστεύω ότι όλοι θα βρεθείτε στις 19 του Μάη στην Αγία Σοφία για να τιμήσουμε τους νεκρούς μας. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ να λέω ότι, Πρόεδρε, έχουμε και πολλά πανοήρε, τώρα 20 του μηνός, Παρασκευή και Σάββατο δηλαδή, του Αγίου Κωνσταντίνου και Ελένης. Ο κύριος Ιακωβίδης από το Χέρσο Κυγής, ο Πρόεδρος, στέλνει τα συγχαρητήριά του και την Παρασκευή 20 Μαΐου έχουμε ποντιακό πανοήρ με τον Αστανίδη Παναγιώτη, Ανέστη Μωυσή και τους αδερφούς Ιακωβίδη. Την Παρασκευή λοιπόν στο Χέρσο. Επίσης την Παρασκευή ο κύριος Σιδηρόπουλος από το Πυρίχιο Ποντιακό Σύλλογο Σεβαστιανών Σκίδρας αφιερώνει σε όλο τον κόσμο και τους καλεί στην εορταστική εκδήλωση στις 20 Μαΐου, δηλαδή την Παρασκευή, και βέβαια θα είναι εκεί ο Στάθης ο Νικολαίδης και ο Γιώργος Ατματσίδης. Τώρα, Πρόεδρε, εγώ μέρη να πάω Χέρσο ή εκεί στα Σεβαστιανά. Άι καφτάναμε και τότε μισή. Στην πλατεία Αγία Σοφία στις 19 Μαΐου. Την Πέμπτη άρχομαι, εντάξει, την Παρασκευή. Όλοι πρέπει να είναι εκεί. Την Παρασκευή που θα πάω. Την Παρασκευή όπου θέλεις Εύα. Έναν αδά, έναν εκεί. Παρασκευά κομμάτι θα είναι. Αν θέλεις Εύα και με τον Παύλο στον Μπίλεφελτ. Για πει Παύλο ένα λόγο είπα. Ας το πει ο χωρίο ορδές. Ας το πει ο κράτος έρδες. Α, στη Γερμανία. Εκεί που πήγε το θέατρο. Α. Ναι. Τώρα βέβαια να λέω, Πρόεδρε, ότι εκεί διαφημίζουμε στους ακρίτες. Πώς είπε, Μιτζενέτ, πώς λέει εδώ, το αδυνατίζεται.
Με τι Ζενέτ. Αν δεις με ένα κάρτα να πω τσέπα, εγώ Μάρτα είμαι. Χρειάστηκε σαν το εσύ. Ναι, χρειάστηκε. Λοιπόν, πάμε για η ορχήστρα, παρακαλώ, η ορχήστρα. Μένει η ορχήστρα. Επειδή, Πρόεδρε, και θέλω να διακόψω ύστερνα, να πάμε μέχρι τέλος με χορευτικά, πέια τώρα να το εκδηλώσει, το έχουμε στο Σύλλογο, από τα ημέρα. Κάτι πες με. Θέλω να πω ότι στις 11 και 12 Ιουνίου οι ακρίτες του Πόντου και το Ράδιο Ακρίτες διοργανώνουν για ένατη συνεχή χρονιά τον Ακριτικό Κύκλο. Είναι ένα φεστιβάλ μουσικοχορευτικό που έχει γίνει πλέον θεσμό στην Σταυρούπολη αλλά και σε όλη τη Θεσσαλονίκη. Μπορώ να πω και σε όλη την Βόρειο Ελλάδα. Είναι οι μεγάλες μας εκδηλώσεις που γίνονται κάθε χρόνο το δεύτερο Σαββατοκύριακο του Ιουνίου. Φέτος είναι στις 11 και 12 Ιουνίου. Καλούμε όλο τον κόσμο να παρευρεθεί εκεί πέρα. Φέτος διοργανώνουμε κάτι το ξεχωριστό, κάτι που θα μείνει στα πολιτιστικά δρόμενα του καλοκαιριού. Δεν σας λέω περισσότερες λεπτομέρειες. Το μόνο που μπορώ να σας πω είναι ότι όσοι έρθουν θα μείνουν με το στόμα ανοιχτό. Εγώ προέρχομαι. Όλοι. Και εσύ βέβαια. Εγώ αν έρχομαι, Πρόεδρε, θέλω ποντιακό φαΐ. Και ποντιακά φαΐα και ποντιακά χορέντας και ποντιακά τραγωδία. Ό,τι να είναι, ποντιακό να είναι. Έντονε. Τώρα να λέγω ότι την άλλη Δευτέρα που θα είμαι sada, να καληνυχτήσω τον κόσμο, που στην τελώνει εκπομπή από εκεί πέρα χορός. Αν έχω να λέω του βγάλω λογαρία εκεί πέρα του. Ναι. Θέλω να πω ότι οι εκδηλώσεις αυτές του Ακριτικού Κύκλου 2005 θα γίνουν πίσω από τον Ιερό Ναό του Αγίου Ελευθερίου στη Σταυρούπολη, στο βοηθητικό γήπεδο της ποδοσφαιρικής ομάδας του Παύλου Μπελά. Μάλιστα. Αν το είπες Παύλο Μπελά, κάνεις την τάξη. Θα είναι πολλοί καλλιτέχνες, γνωστοί καλλιτέχνες από το ποντιακό μουσικό στερέωμα και πολλά χορευτικά συγκροτήματα. Εγώ να λέω ότι την άλλη Δευτέρα θα έχω ομάδα το Σύλλογο Ποντίων Ακροπόταμος Θεσσαλονίκης. Ακροπόταμος. Και βέβαια θα έχουμε ένα συγκρότημα ποντιακό που για πρώτη φορά θα έρθει εδώ στην εκπομπή μου. Ασυνέα Μεσίβρια. Το ίδιο όπως το σήμερα θα χορεύουν τα χορευτικά και στερνά θα χορεύουν όλος ο κόσμος. Να ήσουν εδώ την άλλη Δευτέρα γύρω στις 10 ράδες εσείς και επ' εκεί νομίζουμε πώς θα πάμε. Άλλο Πρόεδρε Πέι. Αλέκο, τα παιδιά που παίξανε στην ορχήστρα μας και που τραγουδήσανε είναι όλα παιδιά του συλλόγου μας, των Ακριτών του Πόντου. Είναι της Μουσικής Σχολής Ορφέας. Θα ήθελα να τους αναφέρω ακόμα μία φορά, μήπως και ξεχάσαμε κανέναν. Ήταν ο Δημήτρης ο Ξενιτόπουλος στην αρχή, ο Γιάννης ο Μπουλουκάς με το μεγάλο χορευτικό, ο Γιώργος ο Μωυσιάδης, ο Γιώργος ο Ψωμιάδης, ο Γιώργος ο Κορτζινίδης. Δεν ξέρω αν είναι κανένας άλλος. Τα ταούλε. Είπαμε τα. Ο Γιαννάκης ο Τυρεκίδης στη λύρα. Και ο Καραντονίου ο Δημήτρης στα πλήκτρα. Λοιπόν, υγεία και ευλογία σε όλο τον κόσμο. Την άλλη Δευτέρα ξαναδά. Πάμε παιδεία να χορεύουμε. Ούσα τολώνει η εκπομπή. Έλα! Στο πρόσωπο με καφέ, όλο το χαμογέλο. Στο πρόσωπο με καφέ, όλο το χαμογέλο. Τα ξυμονώ και το σώπο είναι το βενέλο. Τα ξυμονώ τον σώπο της είναι το μενέλο.
καρδία και η ψημέντο γέρα. Ερώστεσεν η καρδία και η ψημέντο γέρα. Χαρέλα πάρτο ψωπόμ, τον ζώσε με νεφίνα. Χαρέλα πάρτο ψωπόμ, τον ζώσε με νεφίνα. Και τον σώμα σου λέει ιατρικών, ιατρικών, ιατρικών. Φύγε ανασφαλσάβον και πέκει για γροπών. Έλα πάλι μέλα, όρεμσο σογιανή. Είσαι το βοτανί, πίσω την καρδιά. Μια γιάνομια. Αμάν, το κρασί συμψίσον πόνων γιατρικών, πίτσα κι ανάσφαλ στα πόνια, τα τερτάλα ροζ για βρύμ. Έλα πάλι μέλα, όρεψο Γιάννη, είσαι το βοτάνι, μια γυαλό, μια πίσω την καρδιά.
αποχώρεψον. Γεια σου Καραντώνη με τα πρίμια σου. Βούτσα! Έλα να μοναζώ σε, κάτζια θα βάζω σε, κάτζια θα βάζω σε. Τσάινορα ισκαλαταζά, τσάινορα ισκαλαταζά, τίλε μακύριο σε, τίλε μακύριο σε. Some shot. Πέρα τα χέρια ψηλό. Σεντραλίτσα. Κόσαρη, λάθος.
που θα ενωθάνω, που θα ενωθάνω. Κανείς γλωσσέται και λέει ότι θα ποθάνω. Κανείς γλωσσέται και λέει ότι θα ποθάνω. Μικρονάρι και κορδίλες στο φίλιας. Κι αν δεν πάδες μικρονάρι και κορδίλες στο φίλιας. Πασχύνουνε σκοτώσα τη μάνας για τον γύρισ. Πασχύνουνε σκοτώσα τη μάνας για τον γύρισ. Γεράει η μάνα και άλλο και μπορεί. Όταν γεράει η μάνα και άλλο και μπορεί. Α, τότε θέλ βοήθεια, να τότε θέλ ζωή, να τότε θέλ ζωή. Κι όταν θα έρθει η ώρα και άλλο κοιτάζει, άμα και φτάσει στο χρέος της, αγέννη. Στο ποτήρι και μπαίνει, η μάνα να μείνεται, η μάνα να μείνεται, η μάνα να μείνεται. Η μάνα έγκυο νερό και στο ποτήρι και μπαίνει, η μάνα να μείνεται, η μάνα να μείνεται, η μάνα να μείνεται. Τα χρόνια θα έρθουμε κι εμείς, θα ανεβαίνε τα χρόνια θα έρθουμε κι εμείς. Πάντα είναι με τη σειρά κι θα γλιτώνει κανείς, κι θα γλιτώνει κανείς.